Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μην διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Η νόσος του Alzheimer είναι μία από τις πιο διαδεδομένες και γνωστές ασθένειες που επηρεάζουν τη μνήμη και τις γνωστικές λειτουργίες των ηλικιωμένων. Ωστόσο, παρά την εκτενή έρευνα και ενημέρωση, υπάρχουν ακόμη πολλοί μύθοι και παρανοήσεις γύρω από αυτήν την ασθένεια. Αυτοί οι μύθοι όχι μόνο ενισχύουν την παρεξήγηση και το στίγμα που συνδέεται με την νόσο του Alzheimer, αλλά επίσης μπορεί να αποτρέψουν την κατάλληλη διάγνωση και θεραπεία. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε μερικούς από τους πιο κοινούς μύθους και θα ξεκαθαρίσουμε τις πραγματικότητες που κρύβονται πίσω από αυτούς, ελπίζοντας να σας διαφωτίσουμε και να σας ενημερώσουμε για τη σοβαρότητα και την αλήθεια γύρω από την νόσο του Alzheimer. Οι άνθρωποι συχνά χρησιμοποιούν τους όρους Alzheimer και άνοια εναλλακτικά, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Η άνοια αναφέρεται γενικά σε καταστάσεις που οδηγούν σε εξασθενημένη μνήμη, σκέψη, συλλογισμό και συμπεριφορά και το Alzheimer είναι μόνο ένας τύπος άνοιας. Οι όροι είναι πιθανό να συγχέονται επειδή το Alzheimer είναι η πιο κοινή αιτία άνοιας και η πιο γνωστή. Άλλοι τύποι άνοιας περιλαμβάνουν την άνοια με σωμάτια Lewy, την μετοποκροταφική άνοια και την αγκιακή άνοια. Εάν ένας γονέας ή στενός συγγενής έχει Alzheimer, μπορεί να ανησυχείτε για το ενδεχόμενο να το αναπτύξετε καθώς μεγαλώνετε. Η πιθανότητα ενός ατόμου να αναπτύξει Alzheimer είναι υψηλότερη εάν έχει συγκεκριμένες γενετικές παραλλαγές που μπορούν να κληρονομηθούν από ένα γονέα. Ωστόσο, στις περισσότερες περιπτώσεις, το γεγονός ότι ένας βιολογικός γονέας έχει Alzheimer δεν σημαίνει ότι τα παιδιά τους θα το αναπτύξουν επίσης. Το Alzheimer είναι πολύπλοκο και οι επιστήμονες δεν έχουν ακόμη κατανοήσει πλήρως τι το προκαλεί στους περισσότερους ανθρώπους. Έρευνες δείχνουν ότι στους περισσότερους ανθρώπους ένας συνδυασμός παραγόντων πέραν των γενετικών διαδραματίζει ρόλο στην ανάπτυξη και την πορεία της ασθένειας. Παράγοντες όπως η άσκηση, η διατροφή, η έκθεση σε ρήπους και το κάπνισμα μπορούν επίσης να επηρεάσουν τον κίνδυνο ενός ατόμου να αναπτύξει Alzheimer. Αν και δεν γνωρίζουμε ακόμη πώς να προλάβουμε την ασθένεια, είναι σημαντικό να υιοθετούμε υγιεινές συνήθειες καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας, όπως η τακτική άσκηση και η ισορροπημένη διατροφή. Αν και ο πιο γνωστός παράγοντας κινδύνου για την νόσο του Alzheimer είναι η ηλικία, αυτό δεν σημαίνει ότι μόνο οι ηλικιωμένοι το αναπτύσσουν. Για τους περισσότερους ανθρώπους με Alzheimer, είναι αλήθεια ότι τα συμπτώματα εμφανίζονται πρώτα στα μέσα της δεκαετίας των 60 ή αργότερα. Ωστόσο, ορισμένοι άνθρωποι παρουσιάζουν συμπτώματα νωρίτερα, ακόμη και από την ηλικία των 30. Όταν κάποιος αναπτύσσει Alzheimer μεταξύ της ηλικίας και των μέσων της δεκαετίας των 60, αυτό ονομάζεται πρώιμο Alzheimer. Το πρώιμο Alzheimer είναι σπάνιο. Αντιπροσωπεύει λιγότερο από το 10% των ανθρώπων με την ασθένεια. Η ανάπτυξη του Alzheimer σε νεότερη ηλικία μπορεί να παρουσιάσει συγκεκριμένες προκλήσεις. Τα άτομα που διαγιγνώσκονται σε νεότερες ηλικίες είναι πιο πιθανό να μεγαλώνουν παιδιά ή να εργάζονται εκτός σπιτιού ή και τα δύο. Πολλοί άνθρωποι που ζουν με σύνδρομο Down, μια γενετική κατάσταση, θα αναπτύξουν επίσης Alzheimer σε νεότερη ηλικία και μπορεί να αρχίσουν να εμφανίζουν συμπτώματα στα 40 τους. Πολλοί άνθρωποι γίνονται πιο ξεχασιάριδες καθώς μεγαλώνουν και κάποια ξεχαστικότητα, όπως το να χάνεις πράγματα που και που, είναι φυσιολογική. Ωστόσο, κοινά σημάδια και συμπτώματα της νόσου του Alzheimer, όπως
η συχνή λήψη κακών αποφάσεων, η δυσκολία στην αναγνώριση φίλων και συγγενών ή η απώλεια της αίσθησης της ημερομηνίας ή της εποχής του χρόνου δεν αποτελούν φυσιολογικό μέρος της γύρανσης. Εάν ανησυχείτε για τη μνήμη σας ή άλλα πιθανά συμπτώματα του Alzheimer, μιλήστε με τον γιατρό σας. Ο γιατρός μπορεί να σας κάνει ερωτήσεις σχετικά με το ιστορικό της υγείας σας, να αξιολογήσει τη σκέψη και τη μνήμη σας και να διεξάγει ιατρικές εξετάσεις για να καθορίσει τη διάγνωσή σας. Παρόλο που τα προβλήματα μνήμης είναι συνήθως από τα πρώτα σημάδια της νόσου του Alzheimer, δεν σημαίνει ότι όλα τα προβλήματα μνήμης σηματοδοτούν την ασθένεια. Ορισμένη ξεχαστικότητα είναι φυσιολογική καθώς μεγαλώνουμε. Συζητήστε με τον γιατρό σας για να προσδιορίσετε αν οι αλλαγές στη μνήμη που παρατηρείτε είναι φυσιολογικές ή μπορεί να αποτελούν σημάδι κάτι πιο σοβαρού. Σε ορισμένες περιπτώσεις, η κατάθλιψη ή οι παρενέργειες φαρμάκων μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα μνήμης και άλλες δυσκολίες στη σκέψη. Είναι δυνατόν να αναστραφούν κάποια προβλήματα μνήμης ανάλογα με την αιτία. Υπάρχουν πολλοί ιστότοποι και διαφημίσεις που υπόσχονται ότι ορισμένα συμπληρώματα μπορούν αποτελεσματικά να προλάβουν, να καθυστερήσουν ή να θεραπεύσουν ασθένειες όπως το Alzheimer. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι πληροφορίες μπορεί να φαίνονται αξιόπιστες, προσφέροντας συμβουλές για υγιή γύρανση και το Alzheimer για να κερδίσουν την εμπιστοσύνη και να προωθήσουν τα προϊόντα τους. Ωστόσο, δεν υπάρχει επιστημονική απόδειξη που να υποστηρίζει αυτούς τους ισχυρισμούς και προς το παρόν κανένα συμπλήρωμα δεν έχει αποδειχθεί ότι καθυστερεί, προλαμβάνει ή θεραπεύει το Alzheimer. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας πριν πάρετε οποιοδήποτε συμπλήρωμα ή δοκιμάσετε οποιαδήποτε άλλη νέα θεραπεία. Δεν υπάρχει αποδεδειγμένος τρόπος να προληφθεί η νόσος του Alzheimer. Ωστόσο, υπάρχουν βήματα που μπορείτε να ακολουθήσετε για να μειώσετε τον κίνδυνο για αυτήν την ασθένεια. Κάποιοι παράγοντες κινδύνου μπορούν να ελεγχθούν, ενώ άλλοι, όπως τα γονίδια που κληρονομείτε, δεν μπορούν. Γενικά, η υγιεινή διαβίωση μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των παραγόντων κινδύνου που έχουν συσχετιστεί με την νόσο του Alzheimer και άλλα προβλήματα υγείας που σχετίζονται με τη γύρανση. Αυτά περιλαμβάνουν έλεγχο της υψηλής αρτηριακής πίεσης, διατήρηση υγιούς βάρους, παραμένοντας διανοητικά και σωματικά ενεργός, πρόληψη τραυματισμών κεφαλής, ύπνος 7 έως 9 ώρες κάθε βράδυ, χρήση βοηθημάτων αποκατάστασης ακοής όπως ακουστικά και κοχλιακά εμφυτεύματα εάν είναι απαραίτητο. Το αλουμίνιο είναι ένα μέταλλο που βρίσκεται συνήθως σε πράγματα όπως κατσαρόλες, τηγάνια, ακόμη και στο έδαφος της γης. Οι επιστήμονες εξακολουθούν να προσπαθούν να κατανοήσουν εάν υπάρχει σύνδεση μεταξύ του αλουμινίου και της νόσου Alzheimer. Για παράδειγμα, οι μελέτες νεκροψίας έχουν δείξει υψηλότερα επίπεδα αλουμινίου στους εγκεφάλους των ατόμων με Alzheimer σε σύγκριση με εκείνους που δεν έχουν Alzheimer, αλλά δεν είναι σαφές ποιο ρόλο μπορεί να παίζει το αλουμίνιο. Οι ερευνητές συνεχίζουν να εξετάζουν πως οι περιβαλλοντικοί παράγοντες όπως τα μέταλλα, η ατμοσφαιρική ρύπανση και άλλες χημικές ουσίες μπορεί να επηρεάσουν τον κίνδυνο ενός ατόμου να αναπτύξει Alzheimer. Στο βίντεο αναφέρθηκαν μέχρι στιγμής διάφορες αιτίες ή παθήσεις που έχουν σχέση με την νόσο του Alzheimer. Στο κανάλι υπάρχουν σχετικά βίντεο. Πάρτε μια γεύση και μην ξεχνάτε πως τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.